Είμαι ο Στέλιος Ελμολάρη και στις Πανελλαδικές του 2025 κατάφερα να συγκεντρώσω 18.560 μόρια και να μπω στη ιατρική σχολή. Από το φροντιστήριο Μπαχαράκι φεύγω μετά από 2 χρόνια, έχοντας πλέον υλοποιήσει το στόχο μου να περάσω στη ιατρική σχολή. Η μεγάλη συμβολή τους στην επιτυχία μου ήταν η φιλοσοφία τους, δηλαδή η ισορροπία στη ζωή του μαθητή, το οργανωμένο διάβασμα, η ποιοτική ψυχαγωγία, όλα σε έναν αρμονικό συνδυασμό. Στα φροντιστήρια Μπαχαράκι πήρα την απαραίτητη όθηση για την επιτυχία. Πίστεψα στον εαυτό μου, εμπιστεύτηκα τους καθηγητές μου και τις μεθόδους τους, απόλαυσα το μάθημα και έχτισα γερές βάσεις για το μέλλον και το πανεπιστήμιο. Στα φροντιστήρια Μπαχαράκι ήρθα υποψήφιος και φεύγω φοιτητής ιατρικής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Φροντιστήρια Μπαχαράκι. Η εκπαίδευση στις καλύτερες στιγμές της.